Τι πιδάρι είναι αυτό. Του Πυθαγόρα θα είναι. Και από πίσω, κοίτα, και μας το έπαιζε και μάγκας. Air condition, σουβλάκια. Τα είδα εγώ. Μας το έπαιζε και μάγκας τότε. Ότι μένει στο πιδάρι και είναι πειθαρχημένος. Αυτός είναι ο Μέγας Αλέκος. Όχι, είναι η κεφαλή του ήλιου, λέει. Και ο πάνω έχει condition, μάλλον και τότε θα πέθανε από το κρύο. Τώρα είναι ευλήματα. Πόρε ευλήματα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο που βλέπω. Νίκο. Εσύ. Συγγνώμη παιδιά, συγγνώμη. Λάθος, έκανε ένα λάθος. Και έχει το σήμα του Μπάμπη. Ναι, του Μπάμπη, μπουμπού. Δεν είναι Μπάμπη, Μανώλης λέει ρε. Τον υπότιτλο λέγανε Μανώλη. Αποχητικό σύστημα. Ναι. Φαντάσου τι κουράδια κάνανε οι υπότιτλοι, κοίτα βάθος. Αυτό είναι μάλλον για γυναίκες. Στέφωνο τον κερατά. Το μύθο του Ηρακλή. Αυτά που λέγουμε χτες με τον Ποσειδώνα και τη Ζήνα τελικά το σκοτώσανε οι μαλάγες. Ορίστε. Πέθανε λέει το Β' μισό, βλέπετε ξέρω, του δεύτερου αιώνα π.Χ. Τον καημένο και θα